Θα φαίνεται φυσικό, θα πονέσω. Πόσο θα χρειαστεί να μείνω εκτός καθημερινότητας? Στη σύγχρονη αυξητική στήθους, ο στόχος δεν είναι απλώς η αύξηση του μεγέθους. Στόχος της συγκεκριμένης επέμβασης είναι η δημιουργία ενός αποτελέσματος που ταιριάζει απόλυτα στις αναλογίες του σώματος και αναδεικνύει τη θηλυκότητα με τον πιο φυσικό τρόπο. Κατά το πρώτο μας ραντεβού, αυτό το οποίο αξιολογούμε είναι το σχήμα του θώρακα, την ποιότητα των ιστών, του μαζικού αδένα, το μέγεθός του και γενικά τις σωματομετρικές αναλογίες και σαφώς τις επιθυμίες σας. Στη συνέχεια επιλέγετε το κατάλληλο ένθεμα και αντίστοιχα τεχνική που ταιριάζει καλύτερα στις δικές σας αναλογίες. Η επέμβαση της αυξητικής στήθους διαρκεί περίπου από 45 λεπτά έως μια μισή. Πλέον με την εξέλιξη της φαρμακολογίας στην αναισθησιολογία, η επέμβαση της αυξητικής στήθους είναι μια επέμβαση μιας ημέρας. Συνήθως, οι περισσότερες γυναίκες επιστρέφουν στις ελαφριές δραστηριότητες μέσα σε λίγες ημέρες, ενώ η πλήρης επάνωδος γίνεται σταδιακά ανάλογα με τις οδηγίες που θα λάβουν. Τη σημερινή εποχή κατέχουμε πρωτόκολλα διαχείρισης του μετεγχειρητικού πόνου που καθιστούν την όλη διαδικασία ανώδυνη, γεγονός που καθιστά τη συνολική εμπειρία πιο άνετη.